Καλησπέρα φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στο Δημοτικό Γήπεδο Πετρούπολης, Αλκιών Β, λίγα λεπτά μετά το τέλος της αναμέτρησης ανάμεσα στον Άρη Πετρούπολης και τον Εθνικό. Δυστυχώς ο Εθνικός, παραμένοντας σκιά του εαυτού του, γνώρισε μία ακόμη καταδικαστική ήττα από τον τοπικό Άρη Πετρούπολης και πλέον απόλυσε και τις λιγοστές, θα έλεγα, ελπίδες που είχε προκειμένου να πάρει το ένα από τα δύο εισιτήρια που οδηγούν στη Super League 2. Το χρονικό ενός προαναγγελθέντος θανάτου δυστυχώς επιβεβαιώθηκε εδώ στην Πετρούπολη, καθώς ο Εθνικός με μία ακόμη αποκαρδιωτική εμφάνιση δεν άξιζε να πάρει τίποτα άλλο παρά μόνο την ήττα. Ο τοπικός Άρης, με ένα παιχνίδι τακτικής από το πρώτο ημίχρονο, παρά το γεγονός ότι τα πρώτα λεπτά έδωσε λίγο χώρο στον Εθνικό, από το 40 λεπτό και μετά ανέβασε στροφές, πίεσε, έκλεψε μπάλες σε μία φάση όπως αυτή του 46ου λεπτού. Ο νεαρός Κουτσουδάκης του Εθνικού έχασε την μπάλα στον χώρο του κέντρου. Ο Πολίτης, ένας από τους πιο δραστήριους ποδοσφαιριστές του Άρη Πετρούπολης, ανέβηκε στην επίδεση, πέρασε, τροφοδότησε τον Γιωτόπουλο και η σέντρα του νεαρού είχε τελικό αποδέχτη τον Τσίτσαρη, ο οποίος άνοιξε το σκορ για το 1-0. Οι δύο ομάδες πήγαν στα αποδυτήρια με αυτό το 1-0 υπέρ του Άρη Πετρούπολης και ενώ όλοι περιμέναμε ότι ο Εθνικός θα κάνει έστω μια φιλότιμη προσπάθεια, δεν έγινε ούτε αυτό. Η εικόνα του Εθνικού ήταν αποκαρδιωτική και προβληματική 100% και στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν καταγράφηκε ούτε μία καλή στιγμή, παρά μόνο ένα κόρνερ, μια απευθείας εκτέλεση κόρνερ του Ερέρα, ο οποίος μπήκε στο δεύτερο ημίχρονο και προσπάθησε λίγο να βοηθήσει. Δυστυχώς οι ποδοσφαιριστές του Νίκου Παντέλη δεν κατάφεραν να πιάσουν σε κανένα σημείο του αγώνα, έστω και για λίγα λεπτά, μια καλή ενέργεια, μια καλή προσπάθεια προκειμένου να διεκδικήσουν κάτι περισσότερο. Η ήττα απόλυτα φυσιολογική και δίκαιη για τον Εθνικό. Την ίδια στιγμή στον πύργο, και ενώ η Ζάκυνθος στο 25ο λεπτό ισοφάρισε με εύστοχη εκτέλεση πέναλτι του Ιβάν Σίλβα, στους πανηγυρισμούς που ακολούθησαν, απορρίψει αντικειμένου από την κερκίδα των γηπεδούχων, τραυματίστηκε ο επιθετικός της Ζάκυνθος Μπαστακός και έτσι είχαμε οριστική διακοπή. Γεγονός που διαμορφώνει την βαθμολογία με βάση αυτές τις εξελίξεις. Πλέον η Ζάκυνθος, κερδίζοντας το σημερινό παιχνίδι βάσει του ΚΑΠ, καθώς η διακοπή είναι με υπετιότητα και επεισόδια και τραυματισμό από την πλευρά των γηπεδούχων, η Ζάκυνθος φτάνει πλέον στους 7 βαθμούς. Στους 7 βαθμούς βρίσκεται και ο Άρης Πετρούπολης, ένα απόλυτο φαβορί δίδυμο, οι οποίοι πλέον μόνο με αυτοκτονία δεν θα πάρουν τα δύο εισιτήρια για τη Super League 2. Ο πύργος είναι στους 5 και θα περιμένει να μάθει την ποινή με βάση τις σημερινές εξελίξεις, την ποινή που ίσως θα είναι και η αφαίρεση βαθμών. Και ο Εθνικός τελευταίος και καταεδρωμένος με μόλις 2 βαθμούς και χωρίς να έχει καταφέρει καν να σκοράρει σε αγώνες μπαράζ, σε αγώνες τελικούς που κρίνουν το μέλλον και την κατηγορία. Αυτά προς το παρόν. Στις 9 και 4 πιστεί στο ραντεβού μας στο κανάλι Η Φυλή της Μπάλας. Θα έχουμε ρεπορτάζ και από εδώ, από την έδρα του Άρη Πετρούπολης, και φυσικά ανταπόκριση και από τον πύργο, προκειμένου να ενημερωθούμε από πρώτο χέρι το τι συνέβη ακριβώς στο πύργο Ζάκυνθος. Ακολουθήστε μας στο κανάλι της Φυλής της Μπάλας. Τελικό αποτέλεσμα λοιπόν εδώ από την Πετρούπολη. Άρης Πετρούπολης Εθνικός 1-0.